και για 3 εβδομάδες. Ας πάμε τώρα στο δεύτερο μεγαλύτερο θέμα που υπάρχει αυτή την περίοδο σε όλο τον πλανήτη μετά την μάστιγα του κορονοϊού. Οι αμερικανικές εκλογές. Μαζί μας ο David Wisner, εκτελεστικός διευθυντής του Dukakis Center του American College of Thessaloniki, του ACT. Κύριε Wisner, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Για ποιο λόγο καθυστερεί η έκδοση αποτελεσμάτων τόσο πολύ? Είναι εντυπωσιακό για μια προηγμένη χώρα όπως είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες. Ναι και όχι, δεν είναι ανώμαλο, γιατί πολλές φορές στο παρελθόν έχουμε την εμπειρία που θέλει μερικές μέρες να μετρήσουμε όλες οι ψηφοί, έτσι. Τότε δεν για μένα είναι μεγάλη έκπληξη. Η έκπληξη είναι που πάει αρκετά γρήγορα και δεν έχει μεγάλα εμπόδια και δεν έχει το κάος που περιμένουμε. Ίσως κάποιοι άνθρωποι είπαν ότι θα έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα. Βέβαια θα έχει δίκη και κανονικά κάθε πολιτεία έχει κανόνες. Τότε νομίζω ότι αύριο θα έχουμε μια πολύ καλή υπόψη ποιος θα κερδίσει τις εκλογές για την προεδρία της Αμερικής. Η αλήθεια είναι ότι αυτό λέει και το ρεπορτάζ, ότι κατά πάσα πιθανότητα αύριο αργά το βράδυ θα γνωρίζουμε ποιος είναι τελικά ο νικητής. Να αναφερθώ λίγο σε αυτό που είπατε προηγουμένως, στο ότι ακούστηκαν ακόμα και απόψεις ότι μπορεί να επικρατήσει χάος, ότι θα υπάρχουν φασαρίες ή οτιδήποτε άλλο. Συν το ότι καθυστέρησαν τα αποτελέσματα, συν τις δηλώσεις Τραμπ ότι θα προσφύγει στα δικαστήρια. Όλο αυτό δεν είναι πλήγμα για το image των Ηνωμένων Πολιτειών? Συμφωνώ με αυτό που λέτε. Είναι πλήγμα, είναι μεγάλο πρόβλημα. Και όποιος είναι ο πρόεδρος, ο κύριος Τραμπ ή ο κύριος Μπάιντεν, θα έχει μεγάλη δουλειά, μεγάλη προσπάθεια να κάνει να αλλάζουμε λίγο την εικόνα που δείχνουμε τώρα. Ίσως είναι τα media και τα social media που είναι η πηγή του προβλήματος. Δεν ξέρω, αλλά βέβαια ό,τι διαβάζω από την εσωτερικό στην Αμερική, ας πούμε, στη Γαλλία, στην Αγγλία, στην Γερμανία, στην Ασία, έχει τώρα η Αμερική δεν έχει το φως που είχε στο παρελθόν. Φανταστείτε τώρα ολόκληρη η Αμερική, η οποία στέλνει παρατηρητές όταν διενεργούνται εκλογικές αναμετρήσεις σε άλλες χώρες, για να δει μήπως τυχόν προκύπτουν ζητήματα νοθείας ή οτιδήποτε άλλο, να ακούει τον νυν πρόεδρο να λέει ότι θα προσφύγει στο ανώτατο δικαστήριο γιατί υπάρχει ζήτημα στην καταμέτρηση των ψήφων. Δηλαδή ουσιαστικά φωτογραφίζει νοθεία. Δεν έχει νόημα αυτό που λέει μερικές φορές ο κύριος Τραμπ, γιατί το σύστημα δεν λειτουργεί έτσι. Αλλά εμείς έχουμε μια φράση Banana Republic και έτσι φαινόμαστε. Φοβάμαι πώς είναι η εικόνα της Αμερικής όταν είναι αυτό που λέμε στα ελληνικά, κύριε Wisner, αυτό που λέμε στα ελληνικά μπανανία δηλαδή, έτσι. Μπανάνια, έτσι πράγμα. Δυστυχώς πέφτουμε και έχουμε μεγάλη δουλειά να ανεβαίνουμε ακόμα. Ναι. Πείτε μου λίγο δυο κουβέντες αν γίνεται για το εκλογικό σύστημα. Είναι πολύ περίεργο. Μπορεί κάποιος υποψήφιος να πάρει περισσότερες ψήφους από τον αντίπαλό του, αλλά να μην εκλεγεί. Νομίζω είχε γίνει με την κυρία Κλίντον στις προηγούμενες εκλογές. Ήταν, ναι, 3 φορές, νομίζω 4-5 προηγούμενες εκλογές στην Αμερική. Ο ένας υποψήφιος παίρνει πιο πολλά ψήφους, αλλά χάνει. Το σύστημα λειτουργεί έτσι. Ας πούμε, εγώ στην Φλόριδα ψηφίζω και όποιος έχει πλειοψηφία στην πολιτεία αυτή παίρνει τα Electoral College. Όπου είναι ανάλογο με πόσο άτομα έχει στην πολιτεία. Η Φλόριδα είναι μεγάλη. Τότε έχει 35-34, δεν θυμάμαι ακριβώς πόσα ψήφους έχει. Και το θέμα είναι
ποιος θα πάρει τα Electoral College. Ναι. Το ότι δεν τις έχει πολιτείες δηλαδή σημασία αν είναι με τους ο πολλούς πρώτος. εκλέκτορες. Ναι, ναι. Ναι, εκλέκτορες, έτσι λέγαμε κι εμείς. Το ότι είναι σε δύο φάσεις είναι το σύστημα όπως λειτουργεί σε εμάς. Μάλιστα. Και μετά υπάρχει επίσης το ενδεχόμενο ο πρόεδρος να μην ελέγχει το Κογκρέσο ή τη Γερουσία και πολλές φορές δίνεται και η εντύπωση ότι πέφτει πάνω σε τοίχο, ότι θέλει να κάνει πράγματα και δεν μπορεί να προχωρήσει. Έτσι έγινε μετά τις εκλογές του 2018 που κέρδισαν οι Δημοκράτες στο Κογκρέσο, στην Βουλή. Άρα έχει οι Ρεπουμπλικάνοι έτσι κομμάτι στην Γερουσία. Τότε το σύστημα που έχουμε στην Αμερική είναι διαφορετικό που έχει στην Ελλάδα, που έχει μόνο η Βουλή και πρωθυπουργός και η κυβέρνηση. Μερικές φορές για μας είναι σαν μικρό πόλεμο κάθε μέρα στην Ουάσιγκτον. Και δεν είναι απλό πράγμα να κυβερνήσει κάποιος. Κυρίως τώρα μετά τις εκλογές που είχαμε φέτος, νομίζω ότι αν είναι ο κύριος Biden θα έχει μάχη θα δίνει, γιατί δεν θα είναι απλό πράγμα να κυβερνήσει. Αυτό γίνεται, κύριε Βίσνερ, για λόγους ασφαλείας φαντάζομαι, έτσι, για να μην είναι ανεξέλεγκτος ο πρόεδρος, να μην κάνει ό,τι θέλει. Ναι, εμείς τα λέμε checks and balances, να μην έχει ένας μέρος το σύστημα που είναι πιο δυνατό από ένα άλλο. Έχουμε το Κογκρέσο και έχουμε την Προεδρία και είναι έτσι, είναι το design. Να υπάρχει έλεγχος και ισορροπία να υπάρχει. Έλεγχος, δηλαδή, ναι. μπράβο, έτσι, μπράβο. Μάλιστα. Χάρηκα πάρα πολύ που τα είπαμε και ευχαριστώ πάρα πολύ για τις πληροφορίες, κύριε Βίσνερ. Να έχετε καλό βράδυ. Καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα, φεστιβάλ κινηματογράφου διαδικτυακού.